φετινές ιδιαίτερες συνθήκες, λόγω της εξάπλωσης της πανδημίας, το αγωνιστικό εξεγερτικό μήνυμα του Πολυτεχνείου αποκτάει σύγχρονο περιεχόμενο στην πάλη του λαού μας για την προστασία της υγείας, της ζωής και των δικαιωμάτων του. Ο εορτασμός του Πολυτεχνείου, με όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας της δημόσιας υγείας, αποτελεί συνέχεια στις μάχες που έχει δώσει το εργατικό, λαϊκό κίνημα και μέσα στην πανδημία. Γιατί οι αγώνες ούτε αναβάλλονται, ούτε απαγορεύονται όσες αυταρχικές απαγορεύσεις και αν επιβάλλει η κυβέρνηση. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας καταδικάζει το σημερινό όργιο κυβερνητικού αυταρχισμού και αστυνομικής βίας. Απέναντι σε μια συγκέντρωση που τηρούσε παραδειγματικά τα μέτρα προστασίας της δημόσιας υγείας, η κυβέρνηση και η αστυνομία απάντησαν με ανέτειες και απρόκλητες επιθέσεις, προφυλακισμούς βουλευτών και τελεχών του ΚΚΕ, ακόμα και του ίδιου του Γενικού Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του Κόμματος. Έκαναν δεκάδες προσαγωγές και τραυματισμούς διαδηλωτών. Η κυβέρνηση έχει ιστορικές και εγκληματικές ευθύνες. Αποδείχθηκε περίτρανα ότι η προστασία από την πανδημία ήταν μόνο το πρόσχημα, αφού οι πρώτοι που αγνόησαν προκλητικά τα μέτρα προστασίας ήταν η κυβέρνηση, το κράτος και οι κατασταλτικοί μηχανισμοί. Ο στόχος της κυβέρνησης είναι πλέον προφανής και στο πιο δύσπιστο. Θέλει πίσω από το σκηνικό σύγκρουσης που στείνει να κρύψει τις ευθύνες της για την κατάρρευση του δημόσιου συστήματος υγείας και για την έλλειψη των αναγκαίων μέτρων που στοιχίζουν καθημερινά χιλιάδες κρούσματα και δεκάδες θανάτους. Ήθελε επίσης με πρόσχημα την πανδημία να ξεπερδέψει και μάλιστα με υποδειγματική τήρηση όλων των μέτρων προστασίας της δημόσιας υγείας. Απαιτούμε εδώ και τώρα να απαιτούμε ελεύθεροι όλοι προστατεύοντες. Η κυβέρνηση θα μας βρίσκει κάθε μέρα μπροστά της, στον αγώνα για υγεία, ζωή, δουλειά με δικαιώματα.